Τι γίνεται με το φορολογικό, κύριε Χριστόπουλε? Καταλήξαμε τελικά. Καλό είναι όμως οι καλές είναι βελτιώσεις. Υπάρχει αντίστοιχη. Φωνάζουμε. Υπάρχει βεβαίως αντίθετη άποψη. Δικαίως φωνάζουμε. Και τελευταία στιγμή, κύριε Κολοκυθά, η τελευταία version, είναι σε πολλά σημεία τροποποιημένο. Πούμε 3-4 βασικά θέματα. Υπάρχουν και κάποια σημεία που εντοπίζομαι χθες. Χθες, μάλιστα, κάναμε μια πολύ ωραία έρευνα για να δούμε στο Tax Haven τι γίνεται στην Ιταλία, Γαλλία και σε άλλες χώρες για το ίδιο σύστημα. Υπάρχει μια ανάρτηση εκεί, πολύ τεκμηριωμένη, μια έκθεση, για να δώσουμε φως στην αντίθετη περίπτωση που λένε κάποιοι ότι μα μόνο στην Ελλάδα υπάρχει και εκεί. Αλλά είναι υπάρχει εκεί τεκμαρτό σε αυτές τις χώρες. Υπάρχει τεκμαρτό και μάλιστα εκεί υπάρχει. Εκεί δεν μπορούν να πιάσουν τη φοροδιαφύγη, δηλαδή. Δεν μπορούν να την πιάσουν. Έχουν είναι χαμηλότερα η φοροδιαφύγη. Αλλά εκεί το έχουν τεστάρει. Κύριε Στάδη, το έχουν τεστάρει από χρόνια και ποικίλει από χώρα σε χώρα. Μέχρι τώρα είναι τρεις χώρες βασικά που το έχουν με βάση τον τζίρο. Λένε ότι έχω δει ότι περίπου τι είσαι δικηγόρος, λογιστής, εστιατόρας. Άρα κάνεις τζίρο 80.000 γιατί έχει οροφή. Σου αφαιρώ κάποια έξοδα που έχω δει τόσα χρόνια ότι περίπου πρέπει να είναι τόσα και το υπόλοιπο να στελεστεί flat tax, δηλαδή κάπου 15 ανάλογα εκεί. Εδώ λίγα καταλήξανε στη λογική ότι δεν είναι πλέον τεκμήριο, δεν το λέμε τεκμήριο, το μετονομάσαμε καθαρό ελάχιστο εισόδημα και υπήρξαν κάποιες βελτιώσεις μέχρι την τελευταία στιγμή, αλλά θα επισημάνω την κυριότερη βελτίωση που το τρίτο στελεστή τον πάει στο μόνο 5% στη διαφορά. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αν εγώ έχω 60.000 τζίρο, γιατί είμαι δικηγόρος και ο μέσος όρος που θα βγαίνει είναι 30, έχουμε μια διαφορά 30.000. Εκεί πρώτα ήταν 100%, τώρα είναι μόνο 5%. Δηλαδή, τις 5%. Προσάυξηση. Άρα λοιπόν, ξεκινάμε. Θα πληρώνω γι' αυτό επιπλέον φόρο 5%. Όχι, αλλά προσαύξηση, μεγαλώνω το ελάχιστο τεκμαρτό. Απλά με ένα τελείως απλό παράδειγμα. Ας πούμε ότι είμαι 10 χρόνια, 12 χρόνια, άρα έχω στο πρώτο από το καλημέρα 14.196. Ξεκινάω με αυτό. Εάν έχω κάποιον υπάλληλο που παίρνει όμως 16.000, δεν είναι το 14.196, είναι το 16.000. Άρα 16.000. Αν έχω και δύο υπαλλήλους που είναι, ξέρω εγώ, 20.000 ο μισθός του συνολικά, έχω ένα 10%, άρα 16 και 2, 18. Και ο τρίτος στελεστής είναι αυτό που είπα τώρα. Πάω και μετράω το στελεστή. Ποιος είναι ο μέσος όρος του ΚΑΔ, δηλαδή τη δραστηριότητα που κάνω εγώ κάθε δραστηριότητα, είναι 20.000. Εγώ έχω κάνει 0,40, έχω μια διαφορά 20. Άρα 2, 5, 10, άλλο ένα χιλιάρικο, επομένως λέγαμε 18 και 2, 19. Και καταλήγω εκεί στο 19. Εκεί είναι η φορολόγηση, η τεκμαρτή. Εκεί το ελάχιστο. Το ελάχιστο. Τεκμαρτή, πρώτα, κύριε Στάθη, υπάρχει. Αλλά δεν υπάρχει στις τρεις χώρες που έχει τεκμαρτό. Δεν υπάρχει το 64,3, πρόχθες είναι στοιχεία καθημερινής, των ελεύθερων επαγγελματιών να χρωστάει στα ταμεία. Το 64,5%. Το 62,5% να χρωστάει στην εφορία. Το 42,5% να χρωστάει στις τράπεζες. Το 15,5% να χρωστάει σε ιδιώτες. Δεν υπάρχει, ενώ υπάρχει πυρήνας τεκμαρτού σε τρεις χώρες του Νότου, δεν υπάρχει τόση καταχρέωση των ελεύθερων επαγγελματιών. Υπάρχει τέτοια φοροδιαφυγή όμως και στα με αρρύθμιστα χρέη, χώρες. Λέει το 59,5-56%. Ναι. Με αρρύθμιστα χρέη. Αυτό είναι, εγώ το ακούω. Έχετε δίκιο γι' αυτό. Και, υπάρχει όμως. Και έρχεται ο επικεφαλής φορολογίας της Ευρώπης και λέει το 64,5% του ΑΕΠ είναι σε υπεράκτηση εταιρείας. Ωραία. 132 δις. Το ερώτημα είναι το εξής. Προχθεσινή καταγραφή. Σε όλα αυτά συμφωνούμε. Τα αντίστοιχα νούμερα όμως στην Ευρώπη. Συμφωνούμε. Που δεν χρωστούν. Εκεί λοιπόν στην Ευρώπη, στους ελεύθερους επαγγελματίες, η φοροδιαφυγή και οι δηλώσεις που κάνουν είναι οι ίδιες με την Ελλάδα. Όχι, μα δεν χρωστάνε. Είναι πολύ χειρότερα. Ο φιλές των ΕΒΚΑ δεν υπάρχουν στην εφορία. Είναι καλύτερη η φορολογική κατάσταση των πολιτών. Είναι πολύ καλύτερη. Συνετότερη και ελεγμένη. Εδώ σου λέει ότι όταν 400.000 χρωστάνε στην εφορία, εκ των ελεύθερων εκπαιδευτών, άλλοι 500.000 στον ΕΦΚΑ και δεν μπορούν να πάρουν σύνταξη. Εδώ είχαμε να δείξει σε εσάς είχαμε να δείξει ότι 300.000 ασφαλισμένοι λόγω χρεών στα ταμεία αδυνατούν να πάρουν σύνταξη. Και σου λέει τώρα σε αυτή την εικόνα έρχομαι και επιβάλλω τεκμαρτό. Ναι, διότι προηγήθηκε στη χώρα από το 8, από το 9 μέχρι το 20, προηγήθηκε μια κατάσταση η οποία δεν υπήρχε σε άλλες χώρες. Με αποτέλεσμα. Να είναι καλύτερη η εικόνα. Λες η εικόνα είναι καλύτερη. Σωστό είναι αυτό που λες. Αλλά όμως, δες το και λίγο ιστορικά, Παναγιώτη. Εδώ 15, εν πάση περιπτώσει, 12 χρόνια είχε υποστεί μαστίγιο.
Να σα ρωτήσω κάτι και τους δύο. Να σα ρωτήσω καμία άλλη φορά μια ερώτηση. Να σα ρωτήσω, συγγνώμη κύριε Χρυστόπουλε. Μετρηθεί αυτό που είπατε. Συγγνώμη κύριε Χρυστόπουλε. Μισό λεπτάκι όμω. Από του μισθωτού πώ χρωστάνε. Δεν χρωστάνε από του μισθωτού. Δεν χρωστάνε μισθωτοί. Όχι, δεν χρωστάνε. Οι μισθωτοί δηλαδή θα σηκώνουν όμω το βάρο όλη τη φορολογία στη χώρα του. Σε συνταξιούχου. Μην τα λέμε μονόπλευρα γιατί δεν είναι μια ερώτηση. Είπε κανεί αυτό. Έτσι. Κανεί δεν το είπε. Απλώ λέμε. Να βρεθούν πιο κατάλληλοι τρόποι. Δεν έχω αντίρρηση εγώ σε αυτό. Αλλά να ακούσω και ποιος είναι ο πιο κατάλληλος τρόπος. Από μέναν γενικό θα το ακούσω. Εγώ δεν τα ξέρω όλα. Κύριε Στάθη, Κύριε Στάθη, αγαπητέ Μανάκη και κύριε Κολοκυθά, αγαπητέ Γιάννη, η αντινομία της νομοθετικής πρωτοβουλίας είναι ότι περάσανε μικρομεσαίοι 7 χρόνια μνημονίων. Λέει, λατήθηκανε. 80 δις χάσανε μικρομεσαίοι, 120 συνταξιούχοι. Δις. Περάσανε τα 3 χρόνια του κορονοϊού. Με επιστρεπτές επιβιώσανε. Κάποιοι ζητάνε και κάποια πίσω να. Και τώρα, ενώ και είναι καταχρωμένοι σε εφορίες, τράπεζες, ΕΦΚΑ, σου λέει έλα με τεκμαρτό. Να μου δηλώσεις. Βγάλεις, δεν βγάλεις, δεν μου δηλώσεις. Μισό λεπτό, κύριε Αντρόπουλε. Αυτή είναι η αντινομία της. Το ό,τι έρχεται και σου λέει είναι μαχητό αυτό. Αν εσύ θεωρείς ότι είναι καλό, δεν αρκεί, αλλά σου λέει θα σε. Αλλά σου λέει θα σε γυρίσω και ανάποδα. Αν σου πέσουν κάποια ευρώ, θα σε συλλάβω και θα σε λέξω. Σου λέει και αυτό. Λογικό δεν είναι. Ένα λεπτό. Δεν άκουσε τον κύριο που ήταν εφοριακό εδώ, πώς το λένε, Χατζησαλάτα. Ο Χατζησαλάτα που είπε, υπάρχει ο λύκος. Ναι. Από πάνω ναι, λέει, δεν σου λέω εγώ όχι. Τώρα. Αλλά εγώ πάντα στέκομαι και απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους που τόσα χρόνια στα μνημόνια, οι συνταξιούχοι, οι μισθωτοί, τους μείωσαν μισθούς. Όλοι μα. Μα αυτό λέω σε όλους λοιπόν. Και αυτοί, εγώ είμαι εκεί. Αυτοί το σηκώνουν όλο το βάρος. Δεν είναι όμως άδικο για αυτούς τους ανθρώπους να σηκώνουν όλο το βάρος. Αλλά όταν τραβάς και 4 δις κατέτος από την αγορά που είναι τα δώρα, που τα καταργείς. Και πάνω εκεί πατάγανε οι μικρομεσαίοι. Και τους λες, κύριοι, τώρα δουλέψτε όπως είναι. Με τέτοια κρίση στην κατανάλωση, δεν τους λες, έλα να σε πάω με το τεκμαρτό. Εγώ θα αντιλέξω στον καθηγητή μου, θα αντιλέξω το εξής. Ρωτάω τώρα τον φίλο μου, τον Αλέξη του Μητρόπουλου. Ένας που δηλώνει 5 χρόνια ζημίας, ελεύθερος επαγγελματίας. Δεν πρέπει να τον ρωτήσω, ρε Καραμήτρο, να το πούμε στη γλώσσα μου τη δημητσανίκη. Πώς ζεις. Δεν του λες. Δεν λες έβγαλες, δεν έβγαλες, θα μου το δηλώσεις. Ναι. Αυτό του λέει τώρα. Ναι, αλλά σου λέει, έλα με ελέγξεις. Ναι. Αυτό είναι το θέμα. Εκεί να πάμε τώρα. Να ελεγχθεί. Να ελεγχθεί. Υπάρχει μηχανισμός να κάνει τους ελέγχους. Ναι. Αυτό είναι καλό. Όχι. Του λέει, κύριε Κολοκυθά. Για το λέμε αόρεστα. Του λέει, δήλωσε το. Δήλωσε το. Θα στο πάρω. Και αν το αμφισβητήσεις, έλα να σε ελέγξω. Αυτό του λέει. Αφού τα δώσει πρώτα. Αφού τα δώσει πρώτα. Δεν είναι σίγουρο ακόμη. Δεν είναι σίγουρο. Δεν είναι σίγουρο. Η διάταξη μέχρι χθες έτσι είναι. Όχι, μέχρι χθες, αλλά ακούστε. Υπάρχει ένσταση που να μην λέει μπεμπυρώνει. Αν ζητήσει, πρέπει να διευκρινιστεί αυτό. Για να ξέρει και γιατί το γεγονός ότι πάμε τώρα σε αυτό το χρόνο και θα πω και κάτι άλλο, ότι έχουμε σήμερα Νοέμβριο, 1η Δεκεμβρίου, καλό μήνα. Καλό μήνα. Βάζει 30% σε αυτό το ποσό πλέον, όχι στο πραγματικό, δηλαδή το 30% των αποδείξεων. Το ερώτημα αυτό είναι έξω για έξω. Α, για τις αποδείξεις λέτε. Ναι, έπρεπε εκεί να υπάρξει μεταβατική χρόνια. Εννοείται για το χτίσιμο του αφορολόγητου. Το 30% έχετε δίκιο σε αυτό. Απόλυτο δίκιο είναι. Αυτό είναι πρόβλημα. Ναι, χτίσιμο δεν υπάρχει τώρα, απλώς η διαφορά έχει μπέναλτι. Ναι. Αλλά θέλω να πω σε αυτό που είπε ο κύριος καθηγητής. Υπάρχει μία λογική ότι έχω αυτά τα στοιχεία. Και λέει τώρα η παρούσα κυβέρνηση ότι δεν είναι δυνατόν να απαντήσω και στο μισθωτό ότι έχεις υπαλλήλους και δεν βρεις τουλάχιστον το μισθό του πιο μικρού υπαλλήλους. Ναι. Είναι τεκμαρτό. Το καταδικάσαμε στην εκπομπή σας, θυμάστε κύριε Στάθη. Πριν καν πάει στον νομοσχέδιο. Γιατί δεν μπορεί να ξαναγυρνάς πάλι στο νόμο του Παπαδόπουλου του. Συμφωνούμε, δεν είναι ένα χρονιστικό. Δεν έχουμε ξαναπεί. Γιατί, όπως είπε ο καθηγητής, έχεις τόσο οπλοστάσιο, έχεις και τα φτιάχνεις τώρα. Αλλά τι απαντάει στα 15 ερωτήματα η κυβέρνηση. Λέει ότι αυτά θα αποδώσουν άμεσα. Και εγώ ζητώ αυτά τα 2-3 δις μέχρι το 26 να τα πάρω κατά αυτόν τον τρόπο. Θα προσθέσω μόνο γιατί υπάρχουν κάποιες που πρέπει να ακουστούν εδώ. Δεν μπορεί να λέει 500, κάτω από 500 απαλλάσσονται κάτω από 500 κατοίκους στην υπηρετική χώρα. Αυτό πρέπει να φύγει από παραδρομή. Μπήκε χθες, το παρατηρήσαμε, διότι ήταν και η ίδια λέξη και στο τέλος του επιτεύγματος που τη διώξανε. Γιατί, ναι, για παράδειγμα, ένα χωριό στην Κρήτη είναι υπηρετική χώρα. Όχι, βέβαια. Όχι, βέβαια. Δεν είναι χωριό. Άρα και αυτό. Τα μπλοκάκια τι γίνεται, κύριε καθηγητά. Τα μπλοκάκια. Εξαιρούνται. Τα μπλοκάκια εξαιρούνται και λογικά γιατί είναι σαν μισθωτοί.
Είναι δηλαδή εύκολο. Μέχρι χθες ήταν αμφισβητούμενο. Ήταν αμφισβητούμενο. Το βάλε. Μέχρι χθες. Το βάλε κανονικά. Εξαιρούνται τα μπλοκάκια λοιπόν. Όσοι έχουν μπλοκάκια δεν έχουν τα κλαρτό. Καλά καταλαβαίνω. Είναι πεζόμενο ακόμη. Είναι αμφισβητούμενο κύριε Σάρτου. Από μέχρι χθες το βράδυ. Για να το δούμε επί χαρτού. Να το δούμε επί χαρτού. Εγώ έχω να πω το εξής. Το έβαλε στη διάταξη αυτό τελικά. Έχω να πω το εξής. Ότι η μεγάλη, κατά την άποψή μου, γιατί τη ζω τη ζωή, η μεγάλη φοροδιαφυγή είναι ό,τι γίνεται στο σπίτι. Ό,τι γίνεται στο σπίτι. Α, πλέον, που έρχεται ο άλλος. Όλα τα επαγγέλματα έρχονται στο σπίτι. Ναι. Όλα. Έτσι. Όλα. Άμα δεις στο σπίτι έρχονται περίπου 10 επαγγέλματα. Αν δεν έχουμε κουλτούρα και εμείς και αυτός που έρχεται, δεν πρόκειται να αισιώσει το σύστημα. Πώς γίνεται η κουλτούρα? Όχι με τέτοια μέτρα. Αυτή είναι κουλτούρα τιμωρητική. Ο καταναλωτής μπαίνει απέναντι στο κράτος. Θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος ούτως ώστε να δημιουργηθεί μια νέα κουλτούρα σιγά σιγά για να μπορέσει να υπάρχει και στα δύο μέρη η ίδια σχέση. Κύριε Στάθη, απόδειξη. Θα ανέμενε σε συνέχεια αυτό που από οι αγρότες δεν είναι μέσα. Έχω τώρα ένα μήνυμα για τους νέους. Ένα μήνυμα μου ήρθε τώρα, μου επιτρέψετε. Αυτό το είχαμε πει σε εσάς. Μου λέει τώρα ένας πολυτεκνός, συγγνώμη, τρίτεκνός, πείτε στον κύριο Στάθη και σε όλους τους εξαιρετικούς και στον κύριο Κολοκυθά και στον κύριο Γνωστάκη, γιατί εξαιρούνται οι τρίτεκνοι. Δηλαδή, όχι, αυτό είναι σωστό. Και εγώ λέω, πείτε το και το λέω τώρα, γιατί οφείλω να το πω, είναι ένα μήνυμα αυτή τη στιγμή. Συμφωνώ εγώ. Πολύ σωστό είναι αυτό. Γιατί? Και όχι τρίτεκνη, δεν ξέρω εδώ να σου πω. Ο καθηγητής έχει βάλει κόκκινη γραμμή τι θα γίνει το δημογραφικό στα 30 χρόνια. Συμφωνώ όμως. Έχει δίκιο ο άνθρωπος. Ο τρίτεκνος, σύμφωνα με κάποιες μελέτες, είναι ο πληθυσμιακός πολλαπλασιαστής ενός έθνους. Δηλαδή εκεί η ισορροπία. Αρή κρατιέται να μην συνεχίσει. Αλλά κύριε Στάθη, όταν πανηγυρίζουμε ότι πήραμε την επενδυτική βαθμίδα, καλώς. Έχουμε ξεσηλώσει από τουριστικά έσοδα. Καλώς. Η ανάπτυξη είναι 2-3 κατώτερα. Έμεση φόρη πάρα δεν πολύ ψηλή. Δεν θα ανέμενε ότι οι μικρομεσοί που έχουν τώρα χάσει 80 δις. Η συνταξιούχη 120 δις. Σε φόρους έμφυγε. Να υπάρχει κάτι πιο μαλακό. Όχι τεκμαρτό. Δηλαδή να γυρίσουμε στο 94 που δεν λειτουργήσε το 94. Ναι. Το τεκμαρτό εισόδημα. Για τους ελέγχους και να του λέει έβγαλες, δεν έβγαλες, δήλωσέ το. Με αλλά την αναδιανομή δεν τα πάει καλά αυτή η κυβέρνηση. Ναι. Μάλιστα, πρόσεξε όμως. Με την αναδιανομή. Με έναν τρόπο θα πρέπει να λυθεί και το θέμα. Με πώς τα λένε αυτά. Με free pass και τα λοιπά. Το πρόβλημα είναι ότι ο φορολογικός εκπρόσωπος της Ευρώπης. Καθημερινή. Συμφωνούμε, δεν και λέει 130 δις είναι σε υπεράκτες. Πιάστε ένα δις από εκεί και αφήστε τον παντοπόλη του χωριού. Στην Ελλάδα είναι 130 δις. Να δηλώνουν όλοι. Να δηλώνουν όλοι. Στην Ελλάδα είναι 130 δις υπεράκτες. Γιατί δίπλα στον παντοπόλη. Κύριε Αναγνωστάκη. Δεν το κατάλαβα. Κύριε Αναγνωστάκη. Συγγνώμη, δίπλα στον παντοπόλη. Θέλω να απαντήσω αυτό. Δίπλα στον παντοπόλη. Είναι η μάνα μου που έγινε σταξιούχος και πλήρωσε πορεία. Σωστό, ναι. Μα ναι, αλλά και δίπλα στον. Έτσι πάει όμως. 132 δις. Έτσι πάει. Πώς συμφωνούμε. Πώς δεν συμφωνούμε. Αρνούμαστε ότι υποκρύπτεται φοροδιαφυγή. Όχι βέβαια. Γιατί στα 10 χιλιάρικα δεν είναι αυτός που δεν μπορεί να τα. Είναι αυτός που κλέβει τα δέκα. Και έχει 80.000 και δηλώνει 10. Αυτό το πρόβλημα. Στα 132 δις. Έχεις λανθάνουσα υπαρχτή φορολογητία ήλιο. Πιάσε από εκεί κάτι. Παντού όμως να πιάσεις. Όχι για τώρα και δεν το πιάνει. Να μα δεν πιάνει εκεί. Έτσι, πιάνει στον άλλο και άκουσε, δεν πιάνει εκεί. Δεν παντού, μπορούμε να λέμε όμως σε οποιαδήποτε κατεύθυνση πάει σε μία. Να φέρει κάτι, να αποκαταστήσει μία κοινωνική. Εγώ είπα να φέρει και να αποκαταστήσει. Μαζί σου. Αλλά όλα, να φέρει σε όλες τις τάξεις. Γιατί αυτό κάθε φορά που πάει να γίνει κάτι, απέναντι βρίσκουμε ανθρώπους οι οποίοι φωνάζουν και λέει: όχι εδώ, μην ακουμπάς εδώ. Όχι, μην ακουμπάς εκεί. Δεν πάει έτσι. Παναγιώτη, τώρα με συγχωρείς, αλλά δεν είναι έτσι. Εγώ δεν είπα ποτέ να μην γίνει αυτό. Είπα όμως να παίξουν όλοι μπάλα. Να παίξουν, δεν παίζουν. Αλλά κάθε φορά που πάει να γίνει κάτι, η επόμενη κουβέντα είναι: γιατί το κάνεις αυτό και το κάνεις εκεί. Παναγιώτη, δεν παίζουν όμως 132 δις. Δεν μπορεί όταν, δεν το, αυτό. Όταν το ρήμαξες 10 χρόνια να λες σε εικαζόμενα, λανθάνοντα, εικονικά εισοδήματα, έλα να σε πιάσω. Και αν δεν τα έχεις βγάλει, έλα να μου αποδείξεις. Δεν είναι λογική.
Δεν είναι σύγχρονη φορολογία και πρακτική, κύριε Σταθμό. Εγώ θα προσθέσω και κάτι άλλο. Μεγάλη κουβέντα είναι. Πολύ μεγάλη. Θα προσθέσω και κάτι άλλο. Είχνε ή δεν είναι ο τζίρο τη κατανάλωση 140 και δηλώνουμε 80. Το είπε. Αυτό που είπε πολύ σωστά προηγουμένω. Δεν το συζητάμε. Όταν δεν παίρνει απόδειξη, είτε μισθωτό είτε συνταξιούχο, δεν φεύγει από το κράτο 24 ευρώ. Μα συμφωνώ απόλυτα. Εγώ δεν διαφωνώ. Γεγονό όμω ότι. Να δώσει κίνητρο σε αυτό. Αλλά από την άλλη πλευρά, μη λέμε ότι. Γιατί στα 10 χιλιάρικα, όπως είναι ακραίο, είπες πολύ σωστό κάτι χθες, ότι ο ένας φέρνει ακραίο παράδειγμα από εδώ και ο άλλος ακραίο παράδειγμα από εκεί. Ακριβώς. Στα 10 χιλιάρικα, δεν είναι το πρόβλημα με αυτός που δεν μπορεί να ζήσει. Προφανώς αυτός ο άνθρωπος. Αλλά απ' την άλλη, στα 10 χιλιάρικα υπάρχουν, όταν ο άλλος δηλώνει 10 χιλιάρικα ότι παίρνει σταθερά εδώ και 15 χρόνια. Και δεν έχει κόψει μια απόδειξη. Δεν... Εντάξει, ρε παιδιά. Μα εκεί... αυτό κοροϊδία. Συγγνώμη κιόλα. Αυτού υποτίθεται πρέπει να πιάσει. Και κάτι άλλο, κύριε Σταθμό. Είχε πει ότι. Όχι μόνο αυτού. Δεν είπα όχι μόνο αυτού. Τα 132 δισεκατομμύρια πρέπει να τα πιάσει. Ή να πιάσει ένα πολλαπλό. Μα είναι δυνατόν. Πρέπει. Πότε. Τώρα, δεν το έκανε. Πριν από 5 χρόνια. Πριν από 5 χρόνια. Τώρα κατεβάζει τον νόμο. Αν όμως ένας νόμος κινείται σε σωστή κατεύθυνση, πρέπει να λέμε ότι κινείται σε σωστή κατεύθυνση. Να πιάσει κάτι. Να πιάσει 2-3 για παραδειγματισμό. Να πει. Κύριε Σταθμό. Να πιάσει μαζί σας, είπα εγώ, να του αφήνει γεγονότα. Να μην χαζώ σήμερα να λέω πιάσει. Πώς έχει offshore. Στα κύθρα δεν είναι offshore, να ξέρει. Δεν είναι περακτία. Τι είναι, ξέρει, έχω όλα. Μία είναι η θάλασσα. Όλοι μαζί. Και είχαμε πει, αν μου επιτρέπετε, μισή κουβέντα. Δεν προλάβουμε. Είχε πει για τους απασχολούμενους συνταξιούχους, κύριε Στάθη, ο ίδιος ο Υπουργός Εργασίας είχε πει εξαιρούνται οι απασχολούμενοι συνταξιούχοι. Τους βάζει στο τεκμαρτό. Είτε ενίκεια. Έχετε ένα παιδί, είναι δικηγόρος, μηχανικός, γιατρός. Εισπράττει και ένα ενίκιο. Να συμψηφιστεί. Συμφωνώ. Δεν το βάζει. Να το βάζει. Λοιπόν, δεν το βάζει. Εκλογές 10 Δεκέμβρη, οικονομικό επιμελητήριο υποστηρίζει τον Χριστόπουλο. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε όλους για την πολύ ωραία ζωντανή κουβέντα. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. 132 δις.